Γεια σε όλους! Πρόσφατα διάβασα ένα άρθρο του O'Sullivan και των συνεργατών του σε σχέση με την οσφιαλγία. Μέσα σε αυτό το άρθρο αναφέρει 10 αλήθειες σχετικά με τον πόνο στη μέση. Και μεταξύ άλλων λοιπόν, αυτό που κάνει είναι ότι καταρρίπτει τη χρήση διαφόρων μέσων απεικόνησης, όπως είναι για παράδειγμα η ακτινογραφία, η μαγνητική κτλ., ως διαγνωστικό μέσο για την οσφιαλγία. Και το αναφέρω αυτό με αφορμή πολλούς ασθενείς οι οποίοι έρχονται στο φυσικοθεραπευτήριο με ένα πάκο εξετάσεις και με τη διάγνωση έτοιμη στα χείλη. Μου είπε ο γιατρός ότι έχω 5 κιλές στη μέση ή διάβασα ότι έχω 5 κιλές στη μέση. Και ναι, το ξέρω, ήδη είναι σαν να σας ακούω να δυσανασχετείτε και να λέτε «Μα τι μου λέει αυτή τώρα». Προσέξτε όμως, στην πραγματικότητα αυτό που είναι οι απεικονίσεις είναι αυτό που λέει η λέξη. Είναι μια απεικόνιση της πραγματικότητας της στιγμής, της κατάστασης της στιγμής. Το σώμα μας δεν είναι φτιαγμένο από βίδες και παξιμάδια, δεν είναι ακίνητο. Δεν βιδώνει στο παξιμάδι και μένει ακίνητο, όλα μένουν στη θέση τους. Είναι ένα δυναμικό σύστημα, το οποίο συνεχώς αλλάζει και διαφοροποιείται, όσο αλλάζει και διαφοροποιείται η θέση του ατόμου. Γι' αυτό και ουσιαστικά αυτό που λέμε με παράδειγμα είναι ότι άλλη θέση έχουν ας πούμε για παράδειγμα οι δίσκοι όταν είμαστε όρθιοι ανάμεσα στους σπονδύλους και άλλη θέση έχουν όταν είμαστε ξαπλωμένοι ή ξαπλωμένοι πλάγια ή ανάσκελα ή οτιδήποτε. Σίγουρα μπορούμε να έχουμε πιθανότατα μία εικόνα για το πού περίπου είναι η βλάβη και εδώ κρατάω μικρό καλάθι και θα σας εξηγήσω σε λίγο γιατί. Σίγουρα όμως δεν μπορούμε να έχουμε μια ξεκάθαρη εικόνα ως προς τη σοβαρότητα του προβλήματος. Ανεξάρτητα από το πόσο άσχημα φαίνονται τα πράγματα στις απεικονίσεις ή σημειώνονται τόσο άσχημα. Και σας είπα παραπάνω ότι κρατάω μικρό καλάθι γιατί είναι πάρα πολλές φορές που μπορεί να έχει έρθει κάποιος με πόνο στη μέση και να υπάρχει και μια απεικόνιση που να λέει ότι υπάρχει αυτή η βλάβη εκεί σε ένα συγκεκριμένο σπόνδυλο, ας πούμε, ή δίσκο και τελικά από την κλινική εικόνα, την κλινική αξιολόγηση, συγγνώμη, να συμπεραίνεται ότι το πρόβλημα είναι σε άλλη δομή. Μπορεί να είναι στις ιερολαγώνιες αρθρώσεις, μπορεί να είναι στο ισχύο, μπορεί να είναι στο θώρακα, όπως είχα πρόσφατα ένα περιστατικό. Δεν είναι δηλαδή τα συμπτώματα πάντα εκεί που δείχνει η μαγνητική ή η αξονική ή οποιοδήποτε τέλος πάντων έβριμα, οποιαδήποτε απεικόνιση. Επίσης, πολλές από τις εκφράσεις που χρησιμοποιούνται σε αυτές τις απεικονίσεις, στα διαγνωστικά σημειώματα δηλαδή, προκαλούν άγχος στους ασθενείς και τρόμος πολλές φορές, γιατί διαβάζουν έτσι περί προβολών, εκφυλίσεων, περί οξύεχμης ή ευρείας βάσης, κύλης και διάφορα τέτοια, ας πούμε, λέξεις που περιγράφουν μια κατάσταση, ξαναλέω, η οποία μπορεί να υπάρχει εκεί πραγματικά ως έβριμα, αλλά τελικά να μην προκαλεί αυτή το πόνο ή το σύμπτωμα. Και το πιο σημαντικό από όλα κατά τη γνώμη μου είναι ότι μέσα από αυτές τις απεικονίσεις ο ασθενής αποκτά μια ταμπέλα, αποκτά μια ταυτότητα η οποία τις περισσότερες φορές είναι λανθασμένη. Δηλαδή εξηγεί τα πάντα με βάση αυτή τη διάγνωση, με βάση αυτό το μοτίβο που έχει φτιάξει στο μυαλό του ή που του έχουν πλάσει εκεί κάποιοι άλλοι και εγκλωβίζεται εκεί μέσα. Και το συναντώ πάρα πολύ συχνά με τα άτομα που δουλεύουμε στη συμβουλευτική να προσπαθούν πραγματικά να εξηγήσουν τα πάντα, όλα τους τα συμπτώματα με βάση αυτή τη διάγνωση που έχουν στα χέρια τους. Για παράδειγμα, πονάω στο μυρό, είναι επειδή έχω την κύλη στον όμικρον 2, ξέρω εγώ, λέω ένα παράδειγμα τώρα. Δεν συνάδουν αυτά τα δύο. Δεν είναι απαραίτητο να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Και σκεφτείτε πόσες φορές έχουμε ακούσει γιατρούς να κοιτάζουν μια απεικόνιση, ας πούμε, και να λένε ότι πω εδώ τα πράγματα είναι χάλια, δηλαδή αυτό το άτομο πρέπει να πονάει πάρα πολύ, πρέπει να είναι παράλυτο ή κατάκητο. Και το άτομο στην πραγματικότητα να είναι εκεί μπροστά του και να μην έχει καμία ενόχληση. Ή να μην έχει τουλάχιστον τέτοια ενόχληση όσο την περιγράφει ο γιατρός.
πραγματικά, μόλις τα άτομα αυτά αντιληφθούν τον περιορισμό μέσα στον οποίο ζουν και πόσο περιορίζεται μέσα από όλο αυτό η θεραπεία τους, απεγκλωβίζονται και τότε καταφέρουν να μπουν πραγματικά στο μονοπάτι της ίασης. Καταφέρουν να βρουν τον δρόμο τους και να ιαθούν πραγματικά. Ο χρόνιος πόνος στη μέση, θέλω να κρατήσετε ότι παραμένει χρόνιο πρόβλημα όσο το επιτρέπετε εσείς οι ίδιοι στον εαυτό σας. Μιλήστε μου, ρωτήστε με ό,τι θέλετε να μάθετε σχετικά με τον χρόνιο πόνο. Δείτε το βίντεο που έχω ετοιμάσει για σας σε σχέση με τους μύθους και τις πραγματικότητες που υπάρχουν σε σχέση με την οσφιαλγία κάτω στα σχόλια του βίντεο και δείτε πώς μπορείτε να απεγκλωβιστείτε πραγματικά από αυτή την κατάσταση γρήγορα και αποτελεσματικά. Κάντε κλικ στο βίντεο, δείτε το σύνδεσμο που βρίσκεται κάτω στα σχόλια και περιμένω σχόλια και απορίες. Τα λέμε και πάλι σύντομα.